Τι έχουμε εδώ? Εδώ βλέπουμε παπούτσια, βλέπουμε βήματα. Είναι steps forward. Θέλουμε να πάμε μπροστά, αλλά για να πάμε μπροστά πρέπει να καταρρίψουμε ορισμένα στερεότυπα. Αυτά τα στερεότυπα πρέπει να τα διαλύσουμε, πρέπει να τα γράψουμε στα παλιά μας τα παπούτσια. Σε οποιοδήποτε τομέα είμαστε, αλλά αν είμαστε στην τεχνολογία ή ειδικά στην καινοτομία, τότε δεν θα κάνουμε απλώς βήματα μπροστά, θα κάνουμε άλματα. Γιατί η δυναμική των καινούριων υλικών, των καινούριων ιδεών, είναι κάτι το εκπληκτικό. Και αυτό μπορεί να μας απογειώσει τελείως σαν χώρα. Εμείς, όταν αρχίσαμε την εταιρεία πριν από 24 χρόνια, όπως είπε η Νίκη, το τελευταίο πράγμα που είχαμε στο μυαλό μας ήταν ότι θα κάναμε καινοτόμα προϊόντα. Και φτάσαμε τώρα το 80% των προϊόντων που πουλάμε να είναι καινοτόμα. Σε ένα μικρό, και θα δούμε πώς φτάσαμε, σε ένα πολύ μικρό κομμάτι της τεχνολογίας που λέγεται ηλεκτρική προστασία. Δηλαδή, εμείς τι κάνουμε? Προστατεύουμε διάφορα μηχανήματα από κεραυνούς και από απότομες υπερτάσεις που δημιουργούνται μέσα στο ηλεκτρικό δίκτυο όταν ξεκινάει μετά από μία διακοπή το ρεύμα. Λοιπόν, σε αυτό το τομέα εμείς έχουμε 75 πατέντες και είμαστε η κορυφαία εταιρεία σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή τα μηχανήματα τελευταίας γενιάς, τέταρτης γενιάς στην κινητή τηλεφωνία, στα αεροδρόμια, τα ραντάρ, στα φωτοβολταϊκά πάρκα, στις ανεμογεννήτριες, στις εξέδρες άντλησης πετρελαίου, στους σιδηροδρόμους προστατεύονται με δικά μας προϊόντα. Τώρα, πώς φτάσαμε σε αυτό στο επίπεδο? Από την αρχή, όταν ξεκινήσαμε την εταιρεία μας, ο στόχος μας δεν ήταν πάνω η διοίκηση, ήταν κάτω στους λάκους, πώς να δώσουμε προϊόντα τα οποία να δημιουργούν αξία, υπεραξία στον πελάτη. Πώς να έχουμε τέτοια προϊόντα που να αντέχουν στις πιο αντίξωες συνθήκες, να μην χρειάζονται καθόλου συντήρηση και να λειτουργούν συνεχώς. Αυτή ήταν η πορεία μας και κατά τη διάρκεια συνέβησαν δύο γεγονότα τα οποία μας σημάδεψαν στην περαιτέρω εξέλιξή μας. Το πρώτο ήταν, μια μέρα ήμασταν στη Μεγαλόπολη και ξαφνικά πέσαν κεραυνοί και σταματήσαν οι ταινιόδρομοι. Τι είχε γίνει? Με τους κεραυνούς αυτούς δημιουργήθηκαν υπερτάσεις και κάηκαν τα ηλεκτρονικά που κινούν τους κινητήρες των ταινιοδρόμων. Ο πελάτης το θεώρησε αυτό σαν ένα φυσικό επακόλουθο από ένα καιρικό φαινόμενο. Και σαν αποτέλεσμα αυτό το οποίο έκανε, διακινούσε πια το λιγνίτη με φορτηγά, που είναι μια διαδικασία και κοστοβόρα και ρυπογόνος. Εμείς δεν το είδαμε αυτό σαν ένα φυσικό επακόλουθο ενός καιρικού φαινομένου. Εστιαστήκαμε, βρήκαμε τη λύση και από τότε και μετά πάντα δουλεύουν οι ταινιόδρομοι ανεξάρτητα με το τι συνθήκες υπάρχουν κλιματολογικές. Το δεύτερο γεγονός που μας σημάδεψε την πορεία μας ήταν όταν ακούσαμε ότι έγινε μια πυρκαγιά σε ένα χωριό στη Σκοπιά Φασάλων και κάηκε ένας άνθρωπος και δεν μπορούσαν να πάρουν τηλέφωνο γιατί το τηλεπικοινωνιακό δίκτυο είχε χαλάσει. Αυτά ήταν πριν από την κινητή τηλεφωνία. Τι είχε γίνει? Σε αυτό το χωριό τα τηλεπικοινωνιακά καλώδια έχουν από πάνω τους, περνάνε τα ηλεκτρικά καλώδια και δημιουργούν υπερτάσεις. Σαν αποτέλεσμα, καιγόντουσαν οι ασφάλειες του τηλεπικοινωνιακού δικτύου, οπότε έπρεπε να πάει ένας τεχνίτης του ΟΤΕ να αλλάξει τις ασφάλειες. Και επειδή η φωτιά έγινε Σαββατοκύριακο, δεν υπήρχε τεχνίτης του ΟΤΕ, σαν αποτέλεσμα ο άνθρωπος κάηκε. Εμείς τι κάναμε? Πήραμε αυτές τις ασφάλειες,
τις τροποποιήσαμε, τις βελτιώσαμε, βάλαμε μέσα ημιαγώγημα υλικά, τα οποία αντέχαν σε αυτές τις υπερτάσεις. Έτσι, το χωριό αυτό και όλα τα χωριά είχαν τις καινούργιες αυτές ασφάλειες τις δικές μας, που δεν χρειάζονταν ποτέ να αλλάχτούν καθόλου και δουλεύουν ακόμη μέχρι τώρα. Εξοπλισμένοι λοιπόν εμείς με αυτά τα πρωτοποριακά προϊόντα, δημιουργήσαμε ομάδες προϊόντων, καταθέσαμε πατέντες και πήγαμε στην αγορά. Αρχικά στην Ελλάδα και εκεί συναντήσαμε κλειστές πόρτες και ο λόγος είναι απλός. Ενώ όλοι μας στην Ελλάδα, αν ακούτε και τώρα, όλοι μιλάνε για καινοτομία, όλοι μιλάνε για καινοτόμα προϊόντα. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Αλλά κανείς δεν έχει ανοίξει το λεξικό του Μπαμπινιώτη να διαβάσει τι σημαίνει καινοτομία. Και όλοι νομίζουν ότι μπορούν να αγοράσουν το ίδιο καινοτόμο προϊόν από 5-10 εταιρείες. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι να αγοράσουν ένα κοινότυπο προϊόν, όχι καινοτόμο, ένα προϊόν σειράς. Έτσι εμείς στραφήκαμε αμέσως στο εξωτερικό και πήγαμε στις πιο ανεπτυγμένες χώρες και στις τεχνολογίες εχμής. Και εκεί, δηλαδή πήγαμε στην Αμερική, στον Καναδά, στη Γερμανία, στη Γαλλία, στη Δανία, στην Ιταλία, με τα αποτελέσματα τα οποία σας προανέφερε και η Νίκη. Δηλαδή, οι ηγέτιδες εταιρείες σε αυτές τις χώρες αγοράζουν από εμάς. Τώρα, σε όλο αυτό το διάστημα, η πηξίδα μας, σαν εταιρεία, ήταν στραμμένη προς μία κατεύθυνση. Είτε ήταν περίοδος κρίσης ή περίοδος ευημερίας, εμείς ήμασταν καρφωμένοι στον πελάτη, καρφωμένοι στο πρόβλημα του πελάτη, πώς να το λύσουμε το πρόβλημα αυτό. Δεν κοιτάζαμε τον εαυτό μας, δεν κοιτάζαμε την εταιρεία μας, προσπαθούσαμε πώς να δώσουμε υπεραξία. Βέβαια, όλοι και όλες οι εταιρείες αυτό λένε. Λένε, είναι πελατοκεντρικές. Αλλά για να το κάνεις αυτό είναι πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ εύκολο να το πεις. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνεις, γιατί για να το κάνεις πρέπει να έχεις κόσμο ο οποίος να είναι αετός, ο οποίος να έχει πολύ μεγάλη μόρφωση, να έχει παιδεία, να ξέρει το δικό του αντικείμενο καταπληκτικά, να ξέρει το αντικείμενο του πελάτη εξαιρετικά και το κυριότερο, να είναι το μυαλό του στην μπάλα, να μην είναι στις εξέδρες. Και αυτό... Το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να έχεις παιδιά τα οποία να έχουν πάρα πολύ καλό χαρακτήρα. Δηλαδή, να μην είναι εγωιστές. Να μην κοιτάζουν τον εαυτό τους στον καθρέφτη, αλλά να κοιτάζουν τον πελάτη και το πρόβλημα. Επίσης, πρέπει να έχουν υπομονή. Να αφιερώνουν πολύ χρόνο πάνω στο πρόβλημα του πελάτη για να το λύσουν. Και επίσης πρέπει να έχουν περιέργεια. Να δουν με ποιον άλλο τρόπο μπορούν να τα λύσουν αυτά τα προβλήματα, τι άλλο μπορούν να κάνουν για τον πελάτη, τι άλλο μπορούν να κάνουν γενικά. Πώς να πάει μπροστά ο πελάτης. Και με το χρόνο να αποκτήσουν μία αντοχή και μία επιμονή. Αλλά για να αποκτήσεις αντοχή και επιμονή, αυτό το κατορθώνεις μόνο όταν μπορείς και ποσοτικοποιείς το όφελος του πελάτη. Για παράδειγμα, εμείς τον περασμένο μήνα, αρχές Σεπτεμβρίου, είχαμε πάει στην Αλαμπάμα να δούμε μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας και ήμασταν σίγουροι ότι θα τους ενθουσιάζαμε. Κάναμε λοιπόν την παρουσία και αυτοί μας είπανε, παιδιά, δεν έχουμε προβλήματα, είμαστε εντάξει, είμαστε ευχαριστημένοι. Τους λέμε, ωραία, μπορείτε να μας δώσετε μερικά στοιχεία, δηλαδή τι ύψος είναι η ιστή σας, πόσοι συνδρομητές περνάνε από κάθε συγκεκριμένο σταθμό κινητής τηλεφωνίας. Μας τα δώσαν τα στοιχεία αυτά, κάναμε τους υπολογισμούς μας και πήγαμε γρήγορα πίσω και τους είπαμε, κοιτάξτε παιδιά, συγκεκριμένα σε αυτό το σταθμό της κινητής τηλεφωνίας, αν μας δώσετε 3.000 ευρώ, θα βγάλετε 150.000 ευρώ. Και το ίδιο είπαμε σε κάθε σταθμό. Είχαμε στοιχεία ακριβώς για κάθε σταθμό. Το αποτέλεσμα ήταν ότι βέβαια πάρα πολύ γρήγορα μας δώσαν τη δουλειά.
Και το θέμα ποιο είναι, όταν έχεις τέτοια στοιχεία, δεν μπορείς να κοιμάσαι ήσυχος το βράδυ. Όταν ξέρεις ότι με 3.000 ο πελάτης θα βγάλει 150.000, δεν μπορείς να βρεις τις δικαιολογίες ότι, ξέρεις, αυτός δεν με καταλαβαίνει γιατί είναι από το βορρά, είναι από το νότο, είναι ψηλός, είναι ξανθός. Πρέπει να εστιαστείς στο αποτέλεσμα αυτό. Και έτσι δεν βρίσκεις δικαιολογίες. Τώρα, για να πετύχουμε όλα αυτά, σπάσαμε διάφορα στερεότυπα. Το πρώτο στερεότυπο είναι ότι για να κάνεις κάτι καλό, να πας μπροστά στην Ελλάδα, πρέπει να έχεις διασυνδέσεις, πρέπει να έχεις προσβάσεις. Δηλαδή, με άλλες κουβέντες, πρέπει να έχεις μπάρμπα στην κορώνη. Εμείς, όπως είδατε, δεν πήγαμε στη διοίκηση, δεν πήγαμε στη διεύθυνση, πήγαμε κάτω στη βάση, πήγαμε κάτω στο πρόβλημα. Ένα άλλο στερεότυπο είναι ότι για να πας μπροστά πρέπει να έχεις χρήματα. Εμείς είμαστε απλά παιδιά, από φτωχές οικογένειες και το μόνο πράγμα που πηγαίναμε σιγά-σιγά. Και όταν χρειάστηκε, βρήκαμε μια τεράστια ευκαιρία στην Αμερική να αγοράσουμε μια εταιρεία, αυτό που κάναμε, μαζέψαμε τα στοιχεία, τα δώσαμε στον οικονομικό μας διευθυντή, τον Νίκο Μπυράκη, που ήταν 35 χρόνων τότε. Δεν πήγα εγώ στις τράπεζες και πήγε το παιδί, όχι με τα χέρια στις τσέπες ζητώντας χάρες, πήγε με στοιχεία. Και μας δώσαν οι άνθρωποι 8 εκατομμύρια ευρώ να αγοράσουμε αυτή την εταιρεία και μας το δώσανε 30 Σεπτεμβρίου του 2008. Ακριβώς το απόγειο της οικονομικής κρίσης στην Αμερική, 2 εβδομάδες μετά την κατάρρευση της Lehman Brothers. Ένα άλλο στερεότυπο είναι ότι στην Ελλάδα δεν γίνεται παραγωγή. Εμείς όλα μας τα προϊόντα τα παράγουμε στη Δράμα. Και ένας από τους κύριους πελάτες μας είναι η General Electric. Και η General Electric είναι η ηγέτιδα εταιρεία σε παραγωγή. Αυτοί έχουν βγάλει το σύστημα Six Sigma, που σημαίνει ότι δικαιολογούν μόνο ένα ελαττωματικό προϊόν, ένα ελαττωματικό κομμάτι, στο 1 εκατομμύριο κομμάτια που παράγουν. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτοί όταν μας είπαν ότι θα ανεβούν πάνω στη Δράμα να μας κάνουν έλεγχο, εμείς τρομοκρατηθήκαμε, πήραμε τις σκούπες και σκουπίζαμε τους δρόμους από το ξενοδοχείο που θα μένανε μέχρι το εργοστάσιο. Και οι άνθρωποι μας δώσαν συγχαρητήρια και μας είπαν: εντάξει, το εργοστάσιο είναι καταπληκτικό, αλλά τα παιδιά που έχετε είναι φανταστικά. Και έχετε έναν ειδικά μηχανικό, το Φώτη τον Ξέπαπα, ο οποίος είναι 35 χρόνων, που δεν έχουμε γνωρίσει καλύτερο μηχανικό σε όλη μας τη ζωή και μιλάμε για ανθρώπους πάρα πολύ έμπειρους. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι δεν υπάρχει ποιότητα στην Ελλάδα. Πάλι ένα παράδειγμα. Ένας σημαντικός μας πελάτης είναι η United Technologies. Είναι εταιρεία με πωλήσεις πάνω από 50 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Είναι αυτοί που βγάζουν τους ανελκυστήρες Otis, τις μηχανές αεροπλάνων Pratt & Whitney. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι μας είπαν: κοιτάξτε, έχουμε 30.000 προμηθευτές και με όλους έχουμε κάποιο πρόβλημα. Με άλλους μικρό, με άλλους μεγάλο. Αλλά με όλους έχουμε. Με εσάς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και ήρθαμε να σας δούμε μήπως είστε η εικονική εταιρεία. Οπότε ήρθαν και ενθουσιαστήκανε και ο λόγος είναι ο εξής. Ότι εμείς δεν κάνουμε δειγματοληπτικό έλεγχο στα προϊόντα μας, δοκιμάζουμε όλα τα προϊόντα μας. Και ο λόγος είναι ο εξής. Όχι ότι δεν πιστεύουμε στη στατιστική, μπορώ να σου πω και δεν πιστεύουμε κιόλας. Αλλά ο λόγος είναι ο εξής. Είναι επειδή δεν ξέρουμε το δικό μας προϊόν, όταν το παράγουμε, πού θα καταλήξει. Μπορεί να καταλήξει στο σπίτι σας, μπορεί να καταλήξει στο σπίτι μου ή να καταλήξει σε μια πολύ κρίσιμη εφαρμογή, σε ένα κρίσιμο ραντάρ, σε ένα
σε μια κρίσιμη ανεμογεννήτρια. Γι' αυτό τα δοκιμάζουμε όλα, για να είμαστε 100% σίγουροι. Ένα άλλο στερεότυπο είναι ότι δεν γίνεται έρευνα στην Ελλάδα και βέβαια ειδικά στην επαρχία. Εντάξει, εμείς έχουμε 75 πατέντες, άρα αυτό το έχουμε καταρρύψει. Επίσης, δεν νομίζουμε να υπάρχει πρόβλημα με το να κάνεις έρευνα στην επαρχία, γιατί τώρα, έτσι όπως είναι η κατάσταση, το να πάμε εμείς στον πελάτη μας στο Ντίσσελντορφ ή στο Παρίσι, μας παίρνει τον ίδιο χρόνο, είτε από τη Δράμα είτε από την πρωτεύουσα. Και επιπλέον, έχουμε το πλεονέκτημα ότι οι ερευνητές μας είναι δίπλα στο εργοστάσιο και μπορούν και χρησιμοποιούν τα μηχανήματα του εργοστασίου, μπορούν και κάνουν πρωτότυπα πολύ πιο γρήγορα και εύκολα για τους πελάτες. Και επίσης, επειδή έχουμε χώρο, εκεί πέρα έχουμε και προβατάκια κτλ., μπορούμε και κάναμε ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο και είναι το μοναδικό φωτοβολταϊκό πάρκο σε όλο τον κόσμο που παράγει αρκετή ποσότητα ενέργειας και παράλληλα είναι πειραματικό, δοκιμάζουμε εκεί τα προϊόντα μας σε πραγματικές συνθήκες. Τέλος, ένα πολύ επίκαιρο θέμα είναι το θέμα της αξιοπιστίας για όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, εμείς λέμε στους πελάτες μας ότι θα έχετε το υλικό σε 3 μέρες. Και εντάξει, το λέμε αυτό γιατί μας αρέσει να κάνουμε δύσκολα πράγματα, αλλά δεν είμαστε και μαζοχιστές. Και λέμε 3 μέρες, δηλαδή 3 μέρες από τη στιγμή που μας δίνουν την παραγγελία, μέχρι να φτάσει στο γραφείο τους ή στην αποθήκη τους, είτε στην Αμερική είτε στην Γερμανία, παντού. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον πελάτη να ξέρει ότι αγοράζει ένα προϊόν το οποίο είναι μονοπωλιακό, το δικό μας, ότι το παίρνει τόσο γρήγορα, άρα έχει τις πλάτες του καλυμμένες και αυτός κοιτάζει τα δικά του θέματα. Πώς να πάει μπροστά στα δικά του θέματα. Γι' αυτό είναι σημαντικό το να έχουμε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα στην παράδοση. Βέβαια, δεν είμαστε και θεωροβάμενες, ζούμε στην Ελλάδα, ξέρουμε ότι γίνονται απεργίες. Μπορεί να υπάρξει και καμία θεομηνία, αλλά όλα αυτά τα έχουμε λάβει υπόψη μας. Δεν καθόμαστε να πούμε, ξέρετε, παιδιά, είπαμε 3 μέρες, αλλά επειδή υπήρχε απεργία ή επειδή έγινε αυτή η θεομηνία, θα το πάρετε σε 4-5 μέρες. Δεν υπάρχει περίπτωση για μας. Όταν λέμε 3 μέρες, εννοούμε 3 μέρες. Δεν είμαστε, όπως λέμε, ότι ξέρετε, το έλλειμμα θα είναι 7,6. Αλλά επειδή η ύφεση είναι μεγαλύτερη από ό,τι περιμέναμε ή επειδή η Παραγουάη δεν τράβηξε τόσο δυνατά όσο πιστεύαμε σε σύγκριση με την Ουρουγουάη, γι' αυτό λοιπόν θα πάει 8,5-9 κτλ. Εμείς το λέμε 3 μέρες, εννοούμε 3 μέρες. Οπότε, όπως είδατε, σε όλο αυτό το διάστημα, τίποτα δεν έχει αλλάξει εμάς. Με κρίση, με ευημερία, με τώρα, οπουδήποτε. Έχουμε την κατεύθυνσή μας προς τον πελάτη. Τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να ανεβάσουμε τον πελάτη. Δεν θέλουμε τον εαυτό μας, θέλουμε να ανεβάσουμε τον πελάτη. Θέλουμε να ανεβάσουμε το γείτονά μας, θέλουμε να ανεβάσουμε το περιβάλλον μας. Γιατί αν ανεβούν αυτοί, θα μας ανεβάσουν και εμάς. Αλλά για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να σπάσουμε τα στερεότυπα, να τα διαλύσουμε τα στερεότυπα, να τα γράψουμε στα παλιά μας τα παπούτσια. Ευχαριστώ.